Κυκλοφορεί ένα τρίλος εκεί έξω. Ότι υπάρχει ένα sidearm σχεδιασμένο από παίκτη για τους παίκτες. Αναβαθμίσεις. Όχι, από στο Novritz. Ναι. Πλάκα κάνεις, μπορώ να το δω. Σχεδιασμένο από ελεύθερο σκοπευτή που θα το χρειαστεί όταν οι εχθροί θα φτάσουν κοντά και θα αναγκαστεί να τους αντιμετωπίσει μόνος. Και εκεί σίγουρα δεν χωρά λειτουργία. Δεν έχεις? Δεν έχω ρίξει μακρινή ακόμα. Τι λες ρε. Φίλε, αυτό πάει καλύτερα και στο M4. Κώστα! Έλα να δεις. Όχι. Γκρίνγκας. Ναι, αυτό. Έλα να δεις τι έχεις πάρει κι εσύ. Έτσι στα χέρια μου αυτή τη φορά κατέληξε το πρώτο πιστόλι που σχεδιάστηκε από τον Novritz, το SSP-1. Βασίστηκε στην πλατφόρμα του Hi-Kappa και μετά από δοκιμές και ρυθμίσεις, προσθέτοντας και τα κατάλληλα ανταλλακτικά, δημιούργησε, όπως ισχυρίζεται, ένα πιστόλι αερίου που μπορεί να βασιστείς πάνω του. Το μεγαλύτερο μέρος του όπλου είναι φτιαγμένο από αλουμίνιο, επεξεργασμένο με τεχνολογία CNC. Αυτό μπορεί να φανεί και στα βλάκια της εξωτερικής κάνης, τα οποία παραπέμπουν στην κάνη του SSG-24, του Sniper Airsoft ελαττηρίου που επίσης έχει σχεδιάσει ο Novritz. Στη λαβή έχει προσθεθεί αντιλουστητικό πολυμερές υλικό, το οποίο κάνει το κράτημα πολύ σταθερό. Η ασφάλεια του όπλου είναι αμφιδέξια και δεν αρκεί μόνο αυτή για να ρίξει κάποιος τη βολή του. Υπάρχει και ασφάλεια πάνω στη λαβή, η οποία αν δεν κρατάς το όπλο σωστά, η σκανδάλη δεν πατιέται. Εδώ κρατήστε πως η ευαισθησία της σκανδάλης είναι ρυθμιζόμενη από ένα βιδάκι που περιστρέφοντάς το μειώνει τη διαδρομή της. Τα σκοπευτικά του είναι ρυθμιζόμενα και διαθέτουν λευκές βούλες για πιο εύκολη σκόπευση. Η σκόπευση μπορεί να υποστηριχθεί από tracer, το οποίο τοποθετείται όπως ένας σιγαστήρας στις βόλτες που ήδη είναι χαραγμένες στην εξωτερική κάνη. Στο μπροστινό κάτω μέρος θα βρούμε και ένα πικατίνι rail που μπορεί κάποιος να εφαρμόσει διάφορα αξεσουάρ. Στο εσωτερικό δεν περνά απαρατήρητο το μόβ ενισχυμένο nozzle που έχει σχεδιαστεί για χρήση διοξιδίου του άνθρακα. Αλλά και όποιος λύσει το αεροβόλο του θα δει πως υπάρχει ρύθμιση και για το hop-up. Εγώ επέλεξα την έκδοση του Green Gas. Ο γεμιστήρας μπορεί να χωρέσει μέχρι και 31 BBs. Ως έξτρα αγορά έγινε άλλος ένας γεμιστήρας Green Gas καθώς και μια θήκη PVC από την Nupron. Μεταξύ μας, ίδιας ποιότητας με τη Sidearm. Έκανα αρκετές μετρήσεις και όλες έδειξαν κάτι μεταξύ 290 και 310 fps.